Έχουμε το τέλος του Καμπουράκη από τον Sky. Έχουμε τον Γιώργο Αυτιά να κλείνει την εκπομπή του προχθές. Και να ανακοινώνει βέβαια. Και να λέει ότι έρχονται αλλαγές. Ναι. Τι αλλαγές θα παραμείνει στο Sky βέβαια, αλλά λέει ότι θα συνεχίσει με μια διαφορετική εντελώς εκπομπή. Μάλιστα, για να ακούσουμε να δούμε το αρχικά το αποχαιρετησίο του Καμπουράκη. Να δούμε και τι έγινε, γιατί ήταν λίγο περίεργο. Έφυγε μια μέρα νωρίτερα, καθώς λέει είχε κάτι που δεν μπορούσε να μην πάει την επόμενη. Βαφτίστηκε για να πάει. Και να πούμε ότι πλέον είναι επίσημα στο Open, γιατί μόλις είχε και ανακοίνωση. Με το που τελείωσε το Σάββατο, ναι, που κανονικά πρέπει να είναι και την Κυριακή, δεν πήγε την Κυριακή. Όχι. Την έκανε κοπάνα. Γιατί είχε μια υποχρέωση. Ναι, ναι. Έπρεπε να πάει κάπου που δεν γινόταν να λείψει. Μνημόσυνο. Τι είχανε. Πού είχε να πάει. Έπρεπε, λέει, να πάει κάπου και δεν ήταν αδύνατο να λείψει. Αυτό δείχνει κιόλας ότι δεν εφεύγηκε με καλό τρόπο το Sky. Όχι, γιατί τώρα δεν πήγε και την τελευταία μέρα, ναι. Για πάμε να δούμε πώς αποχαιρέτησε το κοινό. Αυτό ήταν, τελειώνει η εκπομπή. Η εκπομπή τελειώνει αύριο κανονικά. Εγώ δυστυχώς αύριο δεν μπορούσα να έρθω, διότι έχω μια πολύ σοβαρή οικογενειακή υποχρέωση. Και έτσι ολοκληρώνω εγώ σήμερα τον κύκλο μου και στην εκπομπή και στο Sky. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους, Ελένα μου και σένα, που συνεργάτες σου είναι καταπληκτικοί και τα παιδιά όλα. Και στο Control και τον Μάικ και την Κατερίνα και όλους τους συναδέλφους που ήταν εδώ και πίσω από τις κάμερες και μπροστά. Τα παιδιά της εκπομπής, να είστε καλά. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε και που συνεργαστήκαμε. Και η πιάτσα μας μικρή είναι, εδώ θα ξαναβρεθούμε. Εγώ μπορώ να σου πω κάτι. Για να μου πεις. Εγώ θέλω να σου πω ότι είμαι ευγνώμων, τυχερή, που συνεργάστηκα μαζί σου, που σε έβλεπα από πολύ μικρή στην τηλεόραση, τα πρωινά. Και έλεγα, είναι μεγάλη μου τιμή που συνεργάζομαι με τον Δημήτρη Καμπουράκη, αυτόν που έβλεπα στην τηλεόραση κάποτε. Ναι. Και όταν σε γνώρισα από κοντά, ήσουν ακόμα καλύτερος, ακόμα πιο τρυφερός άνθρωπος, ακόμα πιο γλυκός άνθρωπος και είναι πολύ δύσκολο στην τηλεόραση και στη δημοσιογραφία να συνεργάζεσαι με μεγάλους δημοσιογράφους, εσύ ως μικρή, να μαθαίνεις δίπλα τους και να σε σέβονται. Να σε καλά, με την αγάπη μου. Και ό,τι και αν κάνεις... Θα τα βρούμε θα όλα. Λέμε εμείς, λοιπόν, θα τα λέμε εμείς. Λοιπόν, φιλιά. Γεια σας. Ψυχρά, περίεργα. Δηλαδή τον έστειλε και τα καλά η νεαρή συνάδελφος. Παππού τον είπε στην ουσία. Ναι, παππού. Όταν ήμουν μικρό παιδάκι, σε έβλεπα στην τηλεόραση. Εσύ είσαι μεγάλη. Πω, μιλάμε, στράβωσε εκείνη την ώρα. Δηλαδή την έβλεπε, ευχαριστώ, κορίτσι μου. Αυτά δηλαδή. Πορώ τον έβαλε. Και απίστευτο ήτανε. Ήτανε όμως και την πλάκα του. Βέβαια, όχι τόσο για τον Καμπουράκη. Παρμένος ήταν ο Καμπουράκη. Ναι, παρμένος ήτανε. Τελευταία εκπομπή στον Sky εκεί, αντί να έχει τη χαρά του και τα λοιπά. Σου λέει και... Καλό καλοκαίρι. Απότομα έχεις. Και 800 λεπτών. Ο δεινόσαυρο τον είπε η κοπέλιτσα, η συνάδελφος. Πώς λέγεται το κορίτσι? Ελένα Φλιτζάνη. Η Ελένα Φλιτζάνη. Δεινόσαυρο τον είπε. Προβληματίστηκε. Μάλιστα, αφού τον ακούσανε στο Open, μήπως τον στήρουν για ένα μπότοξ. Τον Καμπουράκη. Για να βγει ανανεωμένος. Για να βγει ανανεωμένος. Mm-hmm. Πάμε τώρα γρήγορα να δούμε γιατί και ο Γιώργος Αυτιάς αποχαιρέτησε το τηλεοπτικό κοινό. Ναι. Παραμένει ο Sky όμως ο Γιώργος Αυτιάς, ο Γιωργάρας μας, τον αγαπάμε πολύ. Πάμε λοιπόν, γιατί πέταξε βόμβα. Ναι, έρχονται αλλαγές. Έρχονται αλλαγές. Τι αλλαγές θα κάνει, θα βάλει και Survivor μέσα. Α, αυτό θα ήταν, θα έχει ένα ενδιαφέρον. Τι αλλαγή μπορεί να γίνει, Γιωργάρα, αδερφέ μου, πάμε να τον ακούσουμε. Είναι η τεχνική, είναι τα παιδιά στο κοντρόλ, η κυρία Βάχλε σκηνοθέτηδα, ο Γιώργος ο Ψήλιας, η κυρία Τζίμα, η αρχισυντάκτρια, ο Νίκος ο Λούρδας, όλοι οι καλοί συνάδελφοι και ωραίοι, πάνω σε αυτούς στηρίζεται για 11 ολόκληρα χρόνια αυτή η επιτυχία. Είναι επιτυχία δικιά σας. 11 ολόκληρα χρόνια στην κορυφή, κορυφή ευθύνης για μας και έτσι θα συνεχίσουμε από τις 20 Αυγούστου και μετά με μια άλλη εντελώς διαφορετική εκπομπή. Ανανεωμένη, με πολλά στοιχεία για τα οποία πολύ έγκαιρα θα σας ενημερώσω. Ευγνωμοσύνη σε εσάς, απέραντη αγάπη και να ξέρετε ότι σε αυτό το χωριό γεννήθηκα, σε αυτό το χωριό μεγάλωσα, είναι ο μαραθώκαμπος Σάμου, όρμος μαραθωκάμπος Σάμου, εκεί οι καταβολές μου και
Όταν είμαστε άνθρωποι της διπλανής πόρτας έχει ιδιαίτερη σημασία, γιατί δεν υπάρχουν ούτε βασιλιάδες, ούτε πρίγκιπες της ενημέρωσης. Υπάρχουν μόνο άνθρωποι. Καλημέρα σας. Να πω, εγώ ψηφίζω Γιώργο Δαφιά. Του είχα δυναμία του Γιώργο Δαφιά. Του είχα δυναμία. Να πούμε ότι είναι ξεχωριστός σε σχέση με τους υπόλοιπους παρουσιαστές εκπομπών, πετυχημένων εκπομπών, ο Γιώργος Δαφιάς. Είναι εκεί. Είναι και επικοινωνιακός, αλλά είναι άνθρωπος πάνω απ' όλα. Και αυτό θα πρέπει να το πω και να το τονίσω. Ο Γιώργος Δαφιάς δεν έχει καβαλήσει ποτέ το καλάμι. Ο Γιώργος Δαφιάς, όποτε και κάτι θα σε πάρει τηλέφωνο, μάθει, έπαθες κάτι, θα πάρει τηλέφωνο, όποιο και να είναι. Είναι σημαντικό που είναι άνθρωπος. Και γι' αυτό το λόγο και τόσα χρόνια βρίσκεται στην κορυφή. Μαθητής του Παπαδάκη, ξεχώρισε και έγινε αρχηγός. Και στην τηλεθέαση. Γι' αυτό και ο κόσμος τον έχει αγκαλιάσει. Και τον έχει αγαπήσει.